Ρε, εσύ μπορεί να αλήθεια ότι έχεις θέμα με το νερό. Έτσι νόμιζε. Θα απαντήσω και σε αυτό. Έτσι μας έλεγε συνέχεια νερό. Τι με φέρατε εδώ. Συνέχεια μας έλεγε όταν έχει νερό δεν θέλω να παίξω, δεν το έχω πολύ. Κάποια στιγμή αναγκάστηκε να παίξει και ήταν κανονικός. Και κολυμπάει. Κανονικός δεν ήταν, εντάξει. Και δεν το θέμα με το νερό. Νόμιζε ότι δεν μπορεί να κολυμπήσει ενώ κολυμπάει κανονικά. Δεν έχω βουτήξει ποτέ σε νερό που δεν πατάω. Πρώτη φορά το έκανα στο Survivor αυτό το πράγμα. Εντάξει, εκεί πέρα δεν είναι και. Το βάθος πόσο είναι. Ήταν σε πισίνα έγινε αυτό. Ναι, πόσο βάθος, ναι. Δεν ξέρω πόσο είναι, για να μην το φτάσετε μέχρι κάτω. Εντάξει, είχε. Όταν 2,5 μέτρα το πιο βαθύ. 3, ας πούμε, εκεί με τις τσουλήθρες ήταν λίγο πιο βαθιά. Ναι, και επειδή δεν ήθελα να φάμε άλλο πέναλτι, είχαμε ήδη με τη Λάουρα κάποια προβλήματα με το ύψος και με τέτοια. Έπρεπε να μπω. Δηλαδή πρώτη φορά στη ζωή σου το αντιμετώπισες εκεί πέρα, στο αγώνισμα, με τις κάμερες. Δεν πήγε περίπτωση στη ζωή μου να μπω εγώ σε νερό που δεν πατάω. Ήξερα ότι ξέρω να ψιλοκολυμπάω από εδώ μέχρι εκεί, ας πούμε, να κάνω τέτοια. Αλλά δεν έχω πατήσει ποτέ. Και μετά, ξέρεις, όταν έμπαινα, του έλεγα, εμένα θα κοιτάς τα μάτια σου, ό,τι είναι εκεί γύρω, τα μάτια σας πάνω μου και τέτοια. Αυτό γιατί, από πού έχει προκύψει αυτή η φοβία? Νομίζω από πιτσιρίκο όταν ήμουν να με είχε πετάξει μια φορά ο πατέρας μου μέσα έτσι για αστείο και το είχα πάρει στραβά. Αλλά νομίζω, δεν είμαι και απόλυτα σίγουρος. Τώρα το έχεις ξεπεράσει σίγουρα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Τώρα το έχεις ξεπεράσει. Δηλαδή το καλοκαίρι θα βουτήξεις σε νερό που δεν πατάς. Για λίγο, ναι. Δεν γίνεται. Πρέπει να έρθει στην παραλία να μάθουμε και άλλα θέματα εκεί πέρα. Έχουμε και εδώ, έχεις τον κολυμβητή, τον πολίστα, έχεις τη σερφού. Η Βαλαβάνη επίσης κάνει σερφ, ο Χρανιώτης κάνει σερφ. Δεν γίνεται. Πρέπει να ενωθούμε όλοι μαζί για να βγούμε να κάνουμε κάποια εξόρμηση.